Όταν σε μία σχέση βλέπεις ότι ο γάμος σου, η σχέση σου έχει παρακάτω και πηγαίνει κάπου, είσαι ευτυχισμένη με τη σχέση. Όταν στην εργασία σου βλέπεις ότι υπάρχει παρακάτω, είσαι ευτυχισμένος. Όταν τα οικονομικά σου μεγαλώνουν, είσαι ευτυχισμένος. Οτιδήποτε υπάρχει ένα εμπόδιο και το σταματάει, εκεί είναι η αρχή του προβλήματος. Άρα η ευτυχία είναι η εξέλιξη. Όταν άνθρωποι ετοιμάζονται να κάνουν ένα restart στη ζωή τους, έχουν ανάγκη να γνωρίζουν ακριβώς το που πάνε και ποια είναι τα βήματα. Ουσιαστικά θεωρώ ότι η ζωή μας είναι ένας αγώνας δρόμου που ανταγωνιζόμαστε μόνο τον εαυτό μας. Ποιος ήμουν εγώ χθες, ποιος είμαι σήμερα και που θέλω να φτάσω. Αυτή είναι όλη η αγωνία μας και η πορεία μας. Του δίνω το δικαίωμα του εαυτού μου, αν νιώθει ότι βάλτωσε ή έχει δώσει ό,τι είχε και δεν είχε και δεν υπάρχει λόγος να συνεχίσει, να μπορεί να ξεκινήσει από την αρχή. Και το λέω γιατί ζούμε σε μια χώρα της ενοχής. Διάλεξες, παιδάκι μου, αυτή την πορεία του δικηγόρου. Θα πεθάνεις δικηγόρος. Διάλεξες να είσαι γιατρός. Θα πεθάνεις γιατρός. Μα δεν θέλω να είμαι γιατρός. Μα τώρα αυτό σπούδασες, αυτό έκτισες, εκεί θα μείνεις. Ξέρεις, οτιδήποτε και αν σου είχε συμβεί στη ζωή σου, γίνεται για έναν λόγο και για έναν σκοπό. Οτιδήποτε. Και αυτός ο σκοπός είναι να μεγαλώσεις, να εξελιχθείς, να γίνεις κάτι σπουδαίο, όχι για να λες πόσο σπουδαίος είμαι, αλλά για να μπορέσεις να δώσεις αυτό το σπουδαίο σε όλους μας. Να μπορείς να μοιράσεις τον εαυτό σου σε άλλους που το έχουν ανάγκη. Αυτό αξίζει, θεωρώ. Καλωσορίσατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Restart. Κάθε φορά ο καλεσμένος μας έρχεται εδώ για να μοιραστεί τη δική του πορεία ζωής, τις δικές του εμπειρίες και να μας εμπνεύσει με το δικό του μοναδικό τρόπο. Σήμερα είναι μεγάλη μου η χαρά γιατί έχω μία γυναίκα που θαυμάζω πάρα πολύ, μία γυναίκα που θέλαμε από το Season 1 να έχουμε στο podcast εδώ στο Restart. Για δύο λόγους. Γιατί είναι μία γυναίκα η οποία έχει κάνει ένα σπουδαίο restart η ίδια στη ζωή της, αλλά και γιατί βοηθάει μέσα από την επαγγελματική της πορεία ανθρώπους να κάνουν τα restart πάντα με επίγνωση και συνειδητότητα. Σήμερα λοιπόν εδώ μαζί μας η Life and Business Coach Μάρια Λαουτάρη, που είναι επίσης και συγγραφέας και επικοινωνιολόγος, μια υπέροχη γυναίκα. Μάρια μου, γεια σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ήθελα και εγώ πάρα πολύ να έρθω. Είναι μεγάλη μας χαρά. Η αλήθεια είναι το θέλαμε κι εμείς πολύ αυτό και να σου πω και την αλήθεια. Πέρα από όλα όσα κάνεις και σε γνωρίζουμε επαγγελματικά, εγώ το ήθελα γιατί ξέρω ότι είσαι μία γυναίκα η οποία έχει μία πάρα πολύ πετυχημένη καριέρα και κάποια στιγμή αποφασίζεις και τα αλλάζεις όλα, κάνεις το δικό σου restart και σήμερα είσαι εδώ με όλα αυτά που έχεις κάνει όλο αυτό το διάστημα και θέλω να μοιραστείς μαζί μας λοιπόν αρχικά αυτό το restart. Ας το πάμε από την αρχή. Ας ξεκινήσουμε από την αρχή. Σπουδάζεις ΑΣΟΕ, σωστά? Τελείωσα την ΑΣΟΕ οικονομικά. Δεν είχα καμία σχέση όμως. Δηλαδή, ο λόγος για τον οποίο τελείωσα αυτό το πανεπιστήμιο είναι γιατί έγραψε 20 στις Πανελλήνιες. Ήταν σαν κατάρα αυτό το πράγμα. Αντί να χαιρόμαστε, εμείς στενοχωριόμασταν γιατί πέρασα στην πρώτη σχολή που την είχα βάλει τυχαία, ακριβώς επειδή δεν πίστευα ποτέ ότι θα γράψω τόσο πολύ καλά στις Πανελλήνιες. Ενώ τι ήθελες εσύ? Πάντιο. Κοινωνικές επιστήμες. Γενικά, εγώ είμαι αυτού. Κοινωνιολογία κτλ. Καμία σχέση με οικονομικά. Τέλος πάντων, αφού μπήκα, δεν υπήρχε περίπτωση να ξαναδώσω Πανελλήνιες. Τραυματικό, όπως καταλαβαίνεις. Οπότε λέω: κάνε υπομονή, βάλω το κεφάλι κάτω και τελείωσε. Παράλληλα όμως, πήγα και χτύπησα την πόρτα της Bold. Τότε ήταν η κορυφαία διαφημιστική εταιρεία. Εγώ, μεγάλη θαυμάστρια, δεν ήξερα απολύτως κανέναν άνθρωπο στη διαφήμιση. Πήγα και τους είπα: σας παρακαλώ. Αφήστε με να έρθω να εργαστώ μαζί σας. Δεν θέλω μισθό, δεν θέλω τίποτα. Θέλω να με αφήνετε να αναπνέω τον ίδιο αέρα με εσάς. Θέλετε να σφουγγαρίζω. Αλλά αφήστε με να είμαι κοντά σας, να σας βλέπω και να σας παρακολουθώ τι κάνετε. Μου λένε: παιδί μου, δεν μπορούμε να σε πάρουμε χωρίς μισθό. Απαγορεύεται. Θα σου δώσουμε ένα βασικό μισθό, θα σου πούμε τι να κάνεις, θα σε εκπαιδεύσουμε. Οπότε, σαν φοιτήτρια, παράλληλα δούλευα στη διαφήμιση. Παίρνω το πτυχίο μου και ο Γιάννης ο Ευσταθιάδης, τότε ένας από τους 3 της Bolt, να είναι καλά ο άνθρωπος και σήμερα, μου λέει: άκουσε να δεις, επειδή έχεις ταλέντο, θεωρώ, στην επικοινωνία και σε όλο αυτό, θέλω να συνεχίσεις τις σπουδές σου και να κάνεις μεταπτυχιακές σπουδές πάνω σε αυτό το αντικείμενο και να είσαι σοβαρή ως προς αυτή την καριέρα, το επάγγελμα. Εγώ δεν ήθελα να συνεχίσω γιατί είχα κουραστεί από το να σπουδάζω, να σου πω την αλήθεια. Έτσι, ήμουνα στα 23, ήθελα επιτέλους να μπω στην επαγγελματική αρένα. Αλλά αυτός ανένδοτος μου λέει: αν δεν πας να σπουδάσεις, θα σε απολύσω. Δεν μου έδωσε καμία επιλογή. Θα ξαναμαζεύω λοιπόν τα χαρτιά μου και πάω στην Αγγλία για να τελειώσω επικοινωνία, τέλος πάντων να κάνω το μεταπτυχιακό μου.
ήταν ό,τι καλύτερο μπορούσε να κάνει για μένα αυτός ο άνθρωπος, γιατί εκεί στα αλήθεια γνώρισα και εμένα ποια είμαι. Γιατί ξέρεις, σαν μόναχο παιδί έμεινα πρώτη φορά μόνη μου, έπρεπε να οργανώσω τη ζωή μου, αλλά και οι σπουδές στο εξωτερικό δεν μοιάζουν με τις δικές μας. Δυστυχώς. Δηλαδή, με πόνο καρδιάς το λέω αυτό. Για να καταλάβεις, δεν υπάρχει αποστήθηση πουθενά. Εμείς δίναμε εξετάσεις με ανοιχτά βιβλία. Αυτό που τους ενδιαφέρει είναι να καταλάβει αν ξέρεις να απαντήσεις σε πραγματικά προβλήματα, αν ξέρεις να χαράξεις στρατηγική και να δώσεις λύσεις. Αυτό δηλαδή που ζητείτε στην αγορά εκεί έξω. Το έχω ζήσει και εγώ αυτό στην Αγγλία και η αλήθεια είναι ότι μου είχε κάνει και εμένα τρομερή εντύπωση τότε. Μεγάλη εντύπωση και είχα ρωτήσει πώς γίνεται, ας πούμε, να μας αφήνετε να έχουμε βιβλία. Ανοιχτά βιβλία. Ναι. Έτσι είναι όμως, γιατί πάνε στην ουσία του πράγματος και όχι στην αποστήθηση για στο τι μπορείς να θυμηθείς, κάτι το οποίο στην πραγματική σου ζωή ποτέ δεν θα σου χρειαστεί. Ακριβώς. Κατ' ουσίαν. Μη στα πολυλογώ, επιστρέφω, στέλνω τα βιογραφικά μου, συνεχίζω στη διαφήμιση στη Spot Thompson, Publicom Hill & Knowlton, τότε εξαιρετική εταιρεία. Εργάζομαι μαζί τους 2-3 χρόνια και ένας από τους πελάτες μας είναι η Rolls Royce. Τα άρματα μάχης όμως της Rolls Royce συμμετείχαν στο εξοπλιστικό πρόγραμμα της Ελλάδας, επί εποχής Τσοχατζόπουλου τότε, με άρματα μάχης. Κανείς από τις συναδέλφους, γιατί ήμασταν γυναίκες εκεί μέσα, δεν ήθελε να αγγίξει την άμυνα. Δεν ενδιαφερόταν καμία. Όλοι ήθελαν αυτοκίνητα, πατατάκια, αναψυκτικά, fashion, κατάλαβες, αλλά κανένας δεν ήθελε άμυνα. Και λέω, παιδιά, εγώ. Δώστε το σε μένα, μου αρέσει πάρα πολύ. Κάθισα και διάβασα όσο ποτέ στη ζωή μου. Επισκέφτηκα πάρα πολλές φορές τον άνθρωπο που δημιούργησε και σχεδίασε το άρμα μάχης, γιατί έπρεπε να ξέρω κάθε βίδα που υπάρχει πάνω σε αυτό το πράγμα, για ποιο λόγο είναι εκεί και σε τι χρησιμεύει, διότι οι συντάκτες, οι δημοσιογράφοι που ασχολούνται με άμυνα είναι τρελοί και παλαβοί με τη δουλειά τους. Ξέρουν τα πάντα. Οι άνθρωποι είναι μονικοί με αυτή τη δουλειά, έτσι. Δεν είναι απλά δημοσιογράφοι. Γνωρίζουν πάρα πολύ καλά το αντικείμενό τους. Σκέψου λοιπόν ένα κοριτσάκι ξαφνικά στα 26-27 να πάει να τους πει τι στους ανθρώπους οι οποίοι έχουν φάει μια ολόκληρη ζωή σε αυτά. Έπρεπε να ξέρω πάρα πολύ καλά τι λέω και γιατί το λέω. Έγινα λοιπόν με πολύ διάβασμα, πολύ καλή. Και με παραδέχτηκαν. Η αλήθεια είναι και συγκινούμε όταν τα θυμάμαι αυτά και στα λέω, γιατί το αγαπούσα τόσο πολύ και είχα τόσο πολύ πάθος με αυτό. Πήγαμε πάρα πολύ καλά. Δεν κερδίσαμε τον διαγωνισμό, κέρδισε το γερμανικό άρμα μάχης, αλλά εν πάση περιπτώσει η πορεία μας ήταν εξαίρετη. Και με ξεχώρισαν και η Rolls Royce. Μετά ήθελε να συνεχίσω στην Αγγλία να πάω μαζί τους. Δεν ήθελα να ξαναγυρίσω πάλι πίσω στην Αγγλία. Ήθελα να μείνω στην Ελλάδα. Η επόμενη εργασία μου ήταν στην Coca-Cola. Ήδη από όλα όσα περιγράφεις μέχρι τώρα, νιώθω ότι από την πορεία σου, από την πρώτη σου καριέρα, έχουμε να πάρουμε πράγματα. Δηλαδή, ότι πρέπει να προσπαθείς, ότι πρέπει να έχεις θάρρος και να ζητάς. Ο τρόπος που πήγες στη διαφημιστική, ενώ ήταν τελείως διαφορετικό το πτυχίο σου. Δεν ξέρω που έβρισκα αυτό το θάρρος, γιατί γενικά εγώ ήμουν ένα ντροπαλό παιδί. Από μικρούλα ήμουν αυτή που κρυβόταν πίσω από τη φούστα της μαμάς της, γιατί ντρεπόταν να πει καλημέρα και κοκκίνιζε. Τι έγινε όμως, στην Τετάρτη Δημοτικού. Είχα μία δασκάλα, την κυρία Άννα, η οποία είχε διακρίνει ότι ενώ είμαι καλή μαθήτρια, δεν σηκώνω ποτέ το χέρι μου να πω μάθημα γιατί ντρέπομαι. Και τι μου έκανε αυτή η γυναίκα? Μου έκανε την πρώτη στρατηγική παρέμβαση, που τώρα είναι η δική μου εργασία, είναι το επάγγελμά μου, έτσι. Αλλά αυτή, χωρίς να γνωρίζει, έκανε κάτι συγκλονιστικό που μου άλλαξε το ρου της ιστορίας μου. Μου λέει: ξέρω ότι διαβάζεις και ξέρω ότι δεν σηκώνεσαι γιατί ντρέπεσαι. Άκου τι θα κάνουμε. Θα σε σηκώνω κάθε μέρα και θα λες εσύ μάθημα για να ξεπεράσεις αυτό το φόβο. Καλύτερα να είναι γη να με καταπιεί. Νόμιζα ότι θα πεθάνω, έτσι, γιατί σκέψω ένα ντροπαλό παιδάκι που ξέρει ότι κάθε μέρα πρέπει να σηκώνεται αυτό. Και πραγματικά το έκανε, το είπε και το έκανε. Με σήκωνε κάθε μέρα στον πίνακα. Στην αρχή κοίταγα απλά τους άλλους από κάτω χωρίς να τους βλέπω, γιατί ήμουνα μέσα στο κεφάλι μου και καταλαβαίνεις, ο άνθρωπος που ντρέπεται νιώθει μόνο ότι όλοι τον κοιτούν και τον κρίνουν. Πέρασαν 2, 3, 5 μέρες, 15 μέρες κάθε μέρα σήκωνε εμένα και τελικά άρχισα να νιώθω πολύ άνετα με το να παρουσιάζω σε κοινό. Το πρώτο είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι με συμπάθησαν όλοι μου οι συμμαθητές, γιατί τους γλίτωνα κάθε μέρα από το να λένε αυτή μάθημα, έλεγα εγώ μάθημα. Τέλειο. Οπότε είχαμε διπλό καλό. Νομίζω ότι ήταν το πρώτο σποράκι που μπήκε για να ακολουθήσω αυτή την πορεία του δημόσιου ομιλητή. Εγώ είμαι πολύ καλή στις παρουσιάσεις, έχω μια άνεση. Να είναι καλά η κυρία Άννα που το έκανε αυτό. Και δυσκολεύτηκα τότε, αλλά κάτι μου έμαθε. Καλά, και τι ωραίο που το εντόπισε μία δασκάλα σε ένα παιδί Τετάρτη Δημοτικού και το βοήθησε με αυτόν τον τρόπο. Νοιάστηκε. Μπήκε στη διαδικασία να βοηθήσει πραγματικά. Μερικές φορές
τέλος πάντων στις εκπαιδεύσεις που κάνω, έχω βρει ένα αντίστοιχο βίντεο πολύ συγκινητικό. Είναι ένα παιδί το οποίο δεν μπορεί να κάτσει ποτέ ήσυχο και πάντα χτυπάει τα χεράκια του και οι δάσκαλοι του κάνουν παρατηρήσεις, το στέλνουν στο διευθυντή γιατί κάνει φασαρία μες στην τάξη και ενοχλεί τους υπόλοιπους. Και ένας δάσκαλος τον πήρε για να του πει ότι θέλω να δοκιμάσουμε κάτι. Νομίζω ότι δεν έχεις πρόβλημα με τα χεράκια σου, δεν έχεις διάσπαση προσοχής, νομίζω ότι είσαι drummer. Και του έδωσε τις πρώτες του μπαγκέτες. Και του λέει: θέλω να τις πάρεις αυτές και να κάνεις κάτι με τα χέρια σου, γιατί νομίζω ότι είναι αυτή η κλίση σου, είναι το ταλέντο σου. Και ξεκίνησε να παίζει drum στο παιδί. Σήμερα είναι ένας πολύ μεγάλος μουσικός, έτσι. Έχει κάνει πολύ σπουδαία πράγματα και πολύ συγκινημένος. Είναι αληθινή ιστορία. Μας έλεγε ότι ο λόγος για τον οποίο δεν δημιουργήθηκε απλά ένα ψυχολογικό πρόβλημα σε μένα σαν μαθητή είναι γιατί αυτός ο δάσκαλος κάτι είδε σε μένα και μου έδωσε αυτή την εκδοχή, να ακολουθήσω κάτι με δημιουργικό τρόπο. Κάτι που οι άλλοι θα θεωρούσαν πρόβλημα, αυτός το είδε σαν ευκαιρία. Το είδε σαν ευκαιρία και δύναμη. Ακριβώς. Και έτσι είναι σε όλους μας. Όποιο χαρακτηριστικό έχει ο καθένας από εμάς, μπορεί να βλέπεις, δες το σαν ένα νόμισμα, έτσι, που έχει την καταστροφική του πλευρά και τη δημιουργική του πλευρά. Έχει να κάνει από ποια πλευρά κοιτάς. Αν το βλέπεις σαν πρόβλημα, είναι πρόβλημα, αλλά μπορεί να είναι η μεγαλύτερη ευκαιρία στη ζωή του παιδιού σου, του μαθητή σου, του συνεργάτη σου. Πόσο εύκολο όμως είναι στο νόμισμα να βλέπουμε την ευκαιρία και να μην δούμε την καταστροφική πλευρά που συνήθως μας είναι και το ξεσβγάζει όλο το φόβο μας. Οπότε νομίζω ότι είναι αυτό που βλέπουμε πρώτα όλοι, νομίζω. Σωστά. Γιατί αυτό που βλέπεις είναι αυτό που έχεις μέσα σου και κουβαλάς μυστικά μέσα σου. Συζητούσα με τον άντρα μου προχθές και ήταν πολύ στεναχωρημένος για ένα περιστατικό. Και του λέω: δεν χρειάζεται να στεναχωριέσαι, γιατί αυτό που συνέβη είναι ότι ο άλλος άνθρωπος σου έδειξε τι κουβαλάει αυτός μέσα του και μίλησε με αυτόν τον τρόπο και το χειρίστηκε με αυτόν τον τρόπο. Δεν έχει να κάνει με σένα, έχει να κάνει με τον ίδιο. Και αυτό είναι αλήθεια. Δύσκολα το θυμόμαστε τη στιγμή που συμβαίνει. Έτσι. Απλά αντιδρούμε, στεναχωριόμαστε πολλές φορές. Αλλά αν το φιλοσοφήσεις, ουσιαστικά ο άλλος σου μιλάει για τις πεποιθήσεις του, τον τρόπο σκέψης του, τη δική του οπτική, τα πράγματα που αυτός κουβαλάει. Και όπως και εμείς αντίστοιχα κάνουμε τα ίδια, Δεν μιλάω για τους άλλους μόνο, μιλάω και για εμάς τους ίδιους. Αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Ο άνθρωπος λοιπόν ο οποίος αποφασίζει να δουλέψει με τον εαυτό του και να λιάνει τις γωνίες και να ανακαλύψει μέσα του και τα ταλέντα του και τη δημιουργική του πλευρά και τις αδυναμίες του τις οποίες χρειάζεται να βελτιώσει σιγά σιγά σταδιακά, ουσιαστικά θεωρώ ότι η ζωή μας είναι ένας αγώνας δρόμου που ανταγωνιζόμαστε μόνο τον εαυτό μας. Η πραγματική εξέλιξη είναι η εξέλιξη η δική μου, όχι σε σύγκριση με κάποιον έξω από εμένα. Ποιος ήμουν εγώ χθες, ποιος είμαι σήμερα και που θέλω να φτάσω. Αυτή είναι όλη η αγωνία μας και η πορεία μας. Εσύ δεν έχεις πει κιόλας μια φράση που έτσι μου έχει μείνει, ήταν πολύ ωραία, ότι στην πραγματικότητα ευτυχία είναι η εξέλιξη. Όχι η χαρά. Το έχω ψάξει πολύ και με έχει βοηθήσει μια υπέροχη κυρία η οποία κάποια στιγμή παρακολούθησε ένα σεμινάριο που έκανα σε ένα βιβλιοπωλείο. Σήκωσε το χέρι της δειλά και μου λέει: κυρία Λαουτάρη, αν μου επιτρέπετε, επειδή είμαι φιλόλογος, μπορώ να προσθέσω κάτι σε αυτό που λέτε, γιατί μίλαγα περί ευτυχίας. Και της λέω: φυσικά. Μου λέει: θέλω να ξέρετε ότι η λέξη ευτυχία είναι μια αρχαία ελληνική λέξη, έχει δύο συστατικά. Το F, το οποίο σημαίνει καλός, καλός με ωμέγα, και το ρήμα δεν είναι το τυγχάνω που είναι η τύχη, όπως νομίζουμε, είναι το τεύχο, το οποίο σημαίνει δημιουργώ, χτίζω, κατασκευάζω. Άρα η ευτυχία είναι καλώς δημιουργώ, καλώς κτίζω, καλώς οικοδομώ. Άρα ουσιαστικά και κατ' επέκταση αυτό είναι η εξέλιξή μου. Οικοδομώ με καλό τρόπο τον εαυτό μου και επειδή έχει και παρακάτω και παρακάτω και παρακάτω, τελικά αισθάνομαι ευτυχία. Και είναι ο λόγος για τον οποίο με τα παιδιά μας νιώθουμε ευτυχισμένοι, γιατί τα παιδιά εξελίσσονται καθημερινά και διαρκώς. Δεν μπορείς να αποτρέψεις αυτή την εξέλιξη. Η εξέλιξη σου δημιουργεί ευτυχία. Όταν σε μια σχέση βλέπεις ότι ο γάμος σου, η σχέση σου έχει παρακάτω και πηγαίνει κάπου, είσαι ευτυχισμένη με τη σχέση. Όταν στην εργασία σου βλέπεις ότι υπάρχει παρακάτω, είσαι ευτυχισμένος. Όταν τα οικονομικά σου μεγαλώνουν, είσαι ευτυχισμένος. Οτιδήποτε σταματά και προσκόπτεται, υπάρχει ένα εμπόδιο και το σταματάει, εκεί είναι η αρχή του προβλήματος. Άρα η ευτυχία είναι η εξέλιξη. Άρα γυρνώντας σε σένα και γυρνώντας στην καριέρα σου στη διαφήμιση και στο μάρκετινγκ, μας έλεγες νωρίτερα πώς είχες ξεκινήσει, ξέρω ότι ήσουν στην Coca-Cola μετά και κάποια στιγμή σε μια πολύ επιτυχημένη πορεία εσύ αποφασίζεις να αλλάξεις καριέρα. Η επόμενη εταιρεία λοιπόν ήταν η Coca-Cola, έμεινα πολλά χρόνια μαζί τους. Ήμουν διευθύντρια για 6 χώρες της Μεσογείου, να καταλάβεις, μεγάλη εξέλιξη και κάποια στιγμή ξεκινάω να νιώθω
ότι εγώ βλέποντας το μέλλον δεν μπορώ να οραματιστώ τον εαυτό μου να συνεχίζει να κάνει αυτή την εργασία για την υπόλοιπη ζωή μου. Όχι γιατί είχε συμβεί κάτι. Τα πράγματα ήταν εξαιρετικά και ήμουν ευγνώμων. Δεν ήθελα άλλο. Ένιωσα ότι ό,τι ήθελα να πάρω και να ντρέψω και να προσπαθήσω, τα είχα ήδη κάνει όλα. Δεν υπήρχε κίνητρο, δεν υπήρχε άλλη πρόκληση. Αυτά που ήθελα εγώ ήμουν ευχαριστημένη και τα είχα πάρει. Εξέλιξη με λίγα λόγια για σένα, στο δικό για σου. Για μένα, όχι γιατί η εταιρεία ναι. είχε κάποιο θέμα. Εν πάση περιπτώσει, ξεκίνησε αυτό το σποράκι λοιπόν να υπάρχει στο κεφάλι μου και με ταρακούναγε και με τσίγκλαγε κάθε μέρα. Δεν θέλω άλλο. Θέλω κάτι άλλο. Αλλά δεν ήξερα το τι άλλο. Όταν δεν ξέρεις πού αλλού να πας, μένεις. Έτσι, γιατί νιώθεις ασφαλής σε αυτό το σημείο. Να σε ρωτήσω κάτι πάνω σε αυτό που το σκεφτόμουν πάρα πολύ τώρα που θα σε συναντούσα. Όταν άνθρωποι ετοιμάζονται να κάνουν ένα restart στη ζωή τους, έχουν ανάγκη να γνωρίζουν ακριβώς το που πάνε και ποια είναι τα βήματα. Θέλω να πω ότι αυτό είναι πολλές φορές που μας σταματάει, ότι μπορεί να μην ξέρουμε πού πάμε και να μην τα έχουμε όλα έτοιμα. Οι άνθρωποι καθημερινά δρούμε, επιλέγουμε, αποφασίζουμε, κάνουμε πρακτικά πράγματα με σκοπό να καλύψουμε τις 6 ανθρώπινες ανάγκες που λέγονται και ανάγκες επιβίωσης. Μία από τις βασικότερες ανθρώπινες ανάγκες είναι η ανάγκη της ασφάλειας. Το να ξέρω τι μου ξημερώνει αύριο, το να ξέρω πού πηγαίνω. Γιατί αν δεν γνωρίζω, το μόνο που νιώθω είναι ανασφάλεια και ουσιαστικά άγχος και φόβο. Και αντιλαμβάνεσαι ότι κανείς από εμάς δεν θέλει να ζει μέσα στο άγχος και στο φόβο, δηλαδή σε αυτό το ερωτηματικό τι μου ξημερώνει αύριο, θέλουμε να ξέρουμε. Έστω και ένα μικρό κομμάτι ασφάλειας να έχεις, προχωράς. Αν δεν ξέρεις απολύτως τίποτα, αν δεν ήξερες λιλίμωση, τώρα εδώ που καθόμαστε έτσι. Αν αυτό αντέχει το βάρος μας, δεν νομίζω ότι θα ήθελες να κάνεις ένα podcast μαζί μου, όσο και να μ' αγαπάς, ή εγώ εσένα. Θα είχαμε σηκωθεί να φύγουμε, να πάμε κάπου αλλού που να νιώθουμε ασφαλείς. Τουλάχιστον κάπως ασφαλείς για να μπορούμε να ξέρουμε ότι θα επιβιώσουμε. Όταν λοιπόν δεν ξέρεις πού να πας, δεν πας πουθενά. Κάθεσαι στα αυγά σου και προσπαθείς κάτι να διαπιστώσεις, μία αχτίδα φωτός για να πας προς τα εκεί, να ξέρεις προς τα πού πηγαίνεις. Εγώ λοιπόν δεν την είχα αυτή την αχτίδα φωτός. Ήξερα πολύ καλά ότι αγαπώ πολύ τους ανθρώπους, μου αρέσει πολύ η επικοινωνία, επικοινωνιολόγος ήμουν άλλωστε, αλλά στο εταιρικό κομμάτι, τι άλλο θα μπορούσα να κάνω? Και σκεφτόμουν, ψυχολόγος να γίνω. Δεν ήθελα. Για κάποιο λόγο δεν ήθελα να γίνω ψυχολόγος. Δεν είναι αυτό. Ωραία. Τι? Δεν υπήρχε η απάντηση. Μη στα πολυλογώ. 2 χρόνια έμεινα σε αυτή την σταθερή αλλά άσχημη κατάσταση. Πώς ήταν η ψυχολογία σου αυτό το διάστημα? Ένιωθα να βυθίζομαι. Ένιωθα μαυρίλα μέσα μου. Δεν ήμουν καλά. Δεν ήμουν καθόλου χαρούμενη. Και άρχισα να νιώθω και απογοήτευση και να νιώθω εγκλωβισμό. Να νιώθω ότι με ρουφάει μια μαύρη τρύπα. Το ξέρω ότι ακούγεται υπερβολικό, δεν είχε συμβεί και τίποτα, αλλά έτσι ήταν η ψυχολογία. Δεν έχει σημασία, νομίζω, δεν υπάρχει θέμα υπερβολής. Στον καθένα είναι αυτό που βιώνει. Πολλές φορές οι άνθρωποι αισθάνονται έτσι και μπορεί φαινομενικά να μην έχει γίνει κάτι. Δεν είχε γίνει τίποτα. Απλά παράλληλα, συγχρονικά, υπήρχε και το τέλος μιας σχέσης σημαντικής, συντροφικής για εμένα, όπου και από εκεί που ήταν ένα άλλο σημείο χαράς, είχε πάψει να μου δίνει και να με τροφοδοτεί με κάτι καλό. Οπότε σε όλα τα επίπεδα της ζωής μου ένιωθα ότι βυθίζομαι. Για 2 χρόνια. Είναι μεγάλο χρονικό διάστημα. Παίζει ρόλο, συγγνώμη να σε διακόψω, αυτό παίζει ρόλο, μπορεί και η σχέση που είχες τότε στην εξέλιξή σου. Δηλαδή, τέλος πάντων, αυτά έχει να κάνει το ένα με το άλλο. Δηλαδή, ενδεχομένως ότι δεν υπήρχε στήριξη ή ότι δεν σε βοηθούσε να πας παρακάτω. Σίγουρα. Απλά να ξέρεις, και τώρα μου δίνεις την πάσα έτσι να το πούμε. Ένα λάθος που κάνουμε οι άνθρωποι, και το έχω κάνει σαφώς κι εγώ σε εκείνη την περίπτωση, έχουμε διάφορα πεδία ζωής, έτσι. Υπάρχει και ο τροχός της ζωής που είναι μια άσκηση που κάνουμε στο coaching, πιθανά την έχεις δει. Yeah. Και λες, ρε παιδί μου, έχεις τα οικονομικά, τα επαγγελματικά, τα κοινωνικά, φιλικά, διασκέδαση. Έχεις το κομμάτι υγεία, ενέργεια, το κομμάτι των οικογενειακών σχέσεων, το κομμάτι της προσφοράς στην κοινωνία, την εξέλιξή σου. Έχεις πολλά κομμάτια στη ζωή σου. Αν ένα από αυτά δεν πάει καλά, ας πούμε τα οικονομικά σου, δεν σημαίνει ότι η ζωή σου ολόκληρη δεν πάει καλά. Τα οικονομικά σου δεν πάνε καλά. Τι κάνουμε όμως οι άνθρωποι? Γενικεύουμε. Ένα δεν πάει καλά και εμείς το διασπείρουμε σε όλα τα υπόλοιπα πεδία της ζωής, σαν όλη η ζωή να πηγαίνει στράφη. Αν το καταλάβεις, το συνειδητοποιήσεις και το απομονώσεις και δουλέψεις πάνω σε αυτό, είσαι πολύ πιο υγιής. Καταλάβες, παραμένεις δραστήριος και ενεργητικός. Εγώ έκανα εκείνο το λάθος. Δηλαδή, και στο επαγγελματικό δεν ήξερα που θέλω να πάω. Με έπαιρνε από κάτω και το συντροφικό δεν πήγε καλά και αυτό διεσπάρει σε όλα τα επαιδεία της ζωής και με ρούφηξε σαν μαύρη τρύπα. Και πού βγαίνει πού έρχεται το φως, ποια είναι εκείνη η στιγμή? Ποιο φως? Υπάρχει χειρότερη μαύρη τρύπα. Περίμενα, αυτή είναι η αρχή της μαύρης τρύπας. Πραγματικά με ρούφηξε. Διότι νόσησα.
Έπεσε το ανοσοποιητικό μου στο 0. Όταν αγχώνεσαι και στεναχωριέσαι τόσο πολύ για μεγάλο χρονικό διάστημα, δεν έχεις ανοσοποιητικό ουσιαστικά. Γιατί ο φόβος και το άγχος σου ρίχνει το ανοσοποιητικό. Έπεσε στο 0 και με χτύπησε μηνυγκίτιδα στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Είναι θανατηφόρα νόσος. Νοσηλεύτηκα για 1 μήνα σε κομματώδη κατάσταση. Δεν ανταποκρινόμουν σε καμία φαρμακευτική αγωγή. Οι γιατροί έκαναν ό,τι παίρναγε από το χέρι τους και κάποια στιγμή ενημέρωσαν τους γονείς μου ότι τώρα προσευχηθείτε, κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Το καλό σενάριο ήταν ότι θα ξυπνούσα ανάπηρη, ότι θα μου άφηνε κάποιο κουσούρι αυτή η ασθένεια. Το πιθανότερο σενάριο ήταν ότι δεν θα ξυπνούσα, ότι θα έφευγα. Προσευχήθηκαν πάρα πολύ και προσευχήθηκε και ένα ολόκληρο μοναστήρι για 3 μέρες και 3 νύχτες για εμένα και πιστεύω πάρα πολύ στη δύναμη της προσευχής, ειδικά όταν γίνονται από πολλούς μαζί με πραγματική αγάπη. Στην 3η μέρα ξύπνησα, ήμουνα χάλια, αλλά ξύπνησα χωρίς να έχω κάποια αναπηρία. Και μου πήρε περίπου 6 μήνες με φυσιοθεραπείες και όλα αυτά, δεν μπορούσα να κινηθώ, γιατί όταν είσαι σε κομματώδη κατάσταση είναι δύσκολα τα πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, επέστρεψα στο σπίτι υγιής και μέσα σε 1 χρόνο ήμουν ξανά ενεργητική και μια χαρά. Σε εκείνο το διάστημα έψαχνα εναγωνίως ποιο είναι το επόμενο βήμα, γιατί γνώριζα πολύ καλά ότι δεν υπάρχει καμία δυνατότητα να πάω πίσω και από το περιβάλλον μου δεν υπήρχε καμία, πώς να σου πω, αντίσταση. Δηλαδή έλεγαν, αφού ξύπνησες παιδί μου και ζεις, κάνε ό,τι θες, μην κάνεις τίποτα. Κάτσε και κοίτα τα ταβάνια. Δεν ξέρω, κάνε ό,τι θες. Το πρώτο πράγμα που σκέφτηκες όταν ξύπνησες, ποιο ήταν? Εννοώ το πρώτο πράγμα που γλίτωσα. Άκου, το πρώτο πράγμα ήταν όταν ο γιατρός είπε προσευχηθείτε για αυτή, γιατί ήταν το πρώτο πράγμα που άκουσα στο μυαλό μου και εκεί ήταν η αρχή του τέλους της ασθένειας. Γιατί είπα, μα τι λέει αυτός? Εγώ ήθελα λίγο χρόνο για να ξεκουραστώ και να καταλάβω τι μου γίνεται χωρίς να έχω την πίεση του περιβάλλοντος τύπου και πού θα πας και τι θα κάνεις παιδάκι μου. Οπότε είναι σαν να πήρα ένα διάλειμμα απ' όλα και τους τρομοκράτησα δυνατά για να μην μου αντισταθούν κιόλας. Δηλαδή δεν θέλω εκεί και δεν ξέρω και πού θα πάω, αν πας περιπτώσει όμως δεν θα ξαναγυρίσω εκεί. Αυτά προφανώς γίνονται υποσυνείδητα έτσι, δεν το έκανα επίτηδες. Αλλά είναι σαν να βρήκε ο εαυτός μου αυτή τη δίωδο και μέσα από αυτόν τον ευφύη τρόπο με γλίτωσε, με έβγαλε από τη μαύρη τρύπα. Με τον πιο καταστροφικό τρόπο του κόσμου προφανώς, έτσι. Αλλά τι θέλω να σου πω, πραγματικά δεν είχα την ευκαιρία και στο επόμενο διάστημα της ανάρρωσης, για πρώτη φορά γίνεται ένα τεράστιο θαύμα. Για πρώτη φορά ο Τόνι Ρόμπινς, ο δασκαλός μου, τον οποίο παρακολουθώ πάνω από 30 χρόνια μέχρι τότε, ανακοινώνει ότι τώρα ξεκινάω το πρώτο σχολείο για coaches δικούς μου, που θα τους εκπαιδεύω εγώ μαζί με την δασκάλα μου, την Κλόε Μαντάνες, μία από τις κορυφαίες ψυχοθεραπεύτριες παγκοσμίως. Και είμαι η πρώτη που γράφομαι σε αυτό. Είναι online, μπορούσες να πας και εκεί, αλλά δεν υπήρχε τέτοια απέτηση. Οπότε τέλεια. 2 χρόνια ήταν οι σπουδές, υπερεντατικές, πάρα πολύ δύσκολες, αλλά μαγεία για μένα. Δεν ήθελα να τελειώσει ποτέ. Αυτά που μας δίδαξε ο Τόνι και η Κλόε Μαντάνες ήταν, το λέω σε όλο τον κόσμο, δηλαδή αν σας ενδιαφέρει πραγματικά το coaching, για μένα είναι αυτό που προτείνω ανεπιφύλακτα. Δηλαδή δείτε αυτό το πρόγραμμα, είναι συγκλονιστικό πρόγραμμα. Παίρνω το πτυχίο μου, με στα πολύ λόγο. Σε αυτά τα 2 χρόνια πριν φύγεις από αυτό, ναι. Ένιωσες, είχες τέλος πάντων την υποστήριξη των ανθρώπων γύρω σου? Τι με ένοιαζε, δεν με ένοιαζε καθόλου. Εγώ ζούσα τον όνειρό μου. Εγώ είχα βρει τι ήθελα να κάνω. Δεν με ενδιέφερε καν. Δεν άκουγα τι λένε οι άλλοι, δεν με ενδιέφερε. Ο μπαμπάς μου, πρέπει να σου πω ότι μέχρι και τα πρώτα σεμινάρια που έκανα σαν coach πια, έτσι, και ερχόταν να με παρακολουθήσει, μου έλεγε, παιδάκι μου, στον ΟΤΕ, γιατί ήταν διευθυντής του ΟΤΕ, έχω κάποιες γνωριμίες. Θέλεις να στείλουμε ένα βιογραφικό μου, πώς σε πάρουνε? Γιατί το coaching τότε, όχι δεν το ήξερε η μάνα μου, δεν υπήρχε το coaching στην Ελλάδα. Ωραία, εσύ μέσα σε αυτά τα 2 χρόνια δεν έχασες κάποια στιγμή την πίστη σου να πεις τώρα καλά κάνω που το κάνω αυτό? Δηλαδή είχα μια καριέρα με πολύ καλές απολαβές, με επιτυχία, με αναγνώριση, που πάω και τι κάνω μέχρι να ξεκινήσεις την... Δεν πισωπάτησα ούτε μία στιγμή, δεν με ενδιαφέρε τίποτα. Σου λέω, το κόστος ήταν τεράστιο, θα πέθαινα. Τι να γυρίσω πίσω? Ακόμα και σήμερα 1 εκατομμύριο να μου δίνεις το μήνα για να γυρίσω, να γίνω υπάλληλος κάπου, δεν ξαναγυρνάω. Τελείωσε. Εγώ είμαι εδώ. Προς το παρόν τουλάχιστον. Δεν ξέρω τι θα γίνει στο μέλλον μου όταν μεγαλώσω, αλλά τώρα είμαι εδώ. Ο μπαμπάς μου δυσκολεύτηκε να το αποδεχτεί, γιατί εκείνος έβλεπε, κατάλαβες, την ανασφάλεια του. Δεν ήμουν και κάτι. Όπως δυστυχώς οι περισσότεροι γονείς θέλουν μόνο ασφάλεια για τα παιδιά τους και δεν τα στηρίζουν. Εγώ ήμουν ένα μικρό κορίτσι, στο επάγγελμα εννοώ, έτσι, που κανείς δεν ήξερε τι είναι coaching. Και θεωρώ ότι είμαι από τις πρώτες μαζί με τη Μαλέρου, γιατί και εκείνη κοντά τελειώσαμε. Εγώ και αυτή μιλάγαμε μόνο για coaching. Και εκείνη το έκανε και πιο δυνατά. Πώς να σου πω, και η Νάνση έχει βοηθήσει πάρα πολύ στο να
ακουστεί όρος στην Ελλάδα. Εγώ έγραφα, παρουσιαζόμουν σε ραδιοφωνικές εκπομπές, μιλάγαμε για coaching. Κάποια στιγμή άρχισε να γίνεται γνωστό. Τώρα, όποια πέτρα να σηκώσεις από κάτω είναι ένας coach. Έτσι. Αλλά τότε, πριν από 17 χρόνια, 16, ποιος το ήξερε αυτό? Τέλος πάντων, ήταν τέτοια η χαρά μου και τέτοιο το πάθος μου και η ορμή μου. Ήθελα να βγω στους δρόμους και όποιον έβλεπα μπροστά μου να του πω: θέλεις να σε αναλάβω, μπορώ να σε βοηθήσω. Είμαι σίγουρη ότι μπορώ να σου αλλάξω τη ζωή. Τον πρώτο σου πελάτη τον θυμάσαι? Λες και είναι τώρα. Στο σπίτι μου, δεν είχα γραφείο προφανώς, έρχονταν η κοπέλα στο σπίτι, ήταν της κομμότριας της μαμάς μου η ανιψιά, που είχε κάποια θέματα γιατί είχε ένα τροχαίο και είχε λάμες στα ποδαράκια της και είχε και πρόβλημα στις συντροφικές σχέσεις. 1 χρόνο δούλευα μαζί της, νομίζω ότι την είχα κάνει πειραματόζωο. Ό,τι ήξερα και δεν ήξερα τα είχα εφαρμόσει σε αυτή την κοπέλα. 1,5 χρόνο αργότερα έρχεται και μου λέει: περπατάω στον δρόμο και μου λένε: είσαι μπαλαρίνα, είσαι χορεύτρια. Γιατί ο τρόπος που περπάταγε είχε αλλάξει. Δομικά είχε αλλάξει η κοπέλα. Ήταν τέτοια η αλλαγή μέσα της που άλλαξε το σώμα της. Μου λέγε τότε η δασκάλα μου, η Κλώη Μαντάνες, ότι για να αλλάξει το σώμα είναι το τελευταίο κομμάτι που αλλάζει. Πρέπει να έχει αλλάξει ο ψυχισμός του ανθρώπου και η νοοτροπία του τόσο πολύ για να ανταποκριθεί και το σώμα και να εμφανιστεί αυτή η αλλαγή και στο σώμα. Οπότε αυτή η κοπέλα στη συνέχεια έκανε τις ίδιες σπουδές με μένα και πιστοποιήθηκε και η ίδια ως coach. Να ξέρεις. Τι ωραία. Ναι, γιατί ήταν τέτοιος ο ενθουσιασμός. Αυτό συνέβαινε και ο ένας έφερνε τον άλλον. Έτσι ξεκίνησα και μεγάλωνα εγώ. Ο ένας έφερνε τον άλλον. Ήταν το word of mouth κυρίως. Και κάποια στιγμή μεγάλωσα αρκετά. Ήρθε ένας πελάτης μου και μου λέει: σε αυτό το μικρό γραφιάκι, το οποίο ήταν 25 τετραγωνικά το πρώτο μου γραφείο με μπάνιο. Δεν νομίζω ότι πρέπει να δέχεσαι εδώ τώρα τον κόσμο. Δεν σου αντιστοιχεί αυτό. Πρέπει να βρεις ένα μεγαλύτερο γραφείο. Και βρήκα το αγαπημένο μου γραφείο στη Βασιλής Σοφίας, το οποίο έμεινα εκεί αρκετά χρόνια, 7-8 χρόνια, και το έκλεισα την εποχή του COVID. Και γύρισα όλες τις υπηρεσίες μου διαδικτυακά, γιατί δεν υπήρχε περίπτωση να επιβιώσω επιχειρηματικά, αν θέλεις, περιμένοντας τόσο καιρό για να μπορώ να ξαναεργαστώ. Προσαρμόστηκες. Και τότε έγινε η μεγάλη έκρηξη, γιατί οι άνθρωποι είχαν πολύ μεγάλη ανάγκη, προφανώς σε εκείνη την περίοδο, να βρουν στήριξη, δύναμη, να βρουν κάτι μέσα τους, το φως μέσα τους, για να μπορούν κάπου να σταθούν, γιατί έξω όλα κατέρεαν. Δεν ξέρω αν θυμάσαι πώς ήταν η ψυχολογία. Δεν ξέραμε τι μας ξενημερώνει, είναι αυτό που σου λέω με την ασφάλεια. Ήταν μπροστά μας θάνατος, χάος, φόβος. Παντού σε όλη την κοινωνία, παντού σε όλο τον πλανήτη. Εκεί έξω λοιπόν γινόταν όλο αυτό και εμείς μέσα στην ομάδα, η οποία απαριθμούταν τότε από 180 με 200 άτομα τη φορά, από όλο τον κόσμο Έλληνες, ψάχναμε τα μέσα μας. Ήμασταν γεμάτοι αισιοδοξία και φως, ξέραμε ότι δεν θα τελειώσει ο κόσμος, ούτε εμείς, και προσπαθούσαμε με κάποιο τρόπο να χτίσουμε την επόμενη μέρα. Οπότε περάσαμε την διαδικασία του COVID πολύ ψύχραιμα και ήρεμα, σε αντιπαράθεση με τον κόσμο και το πώς το βίωσε ο περισσότερος κόσμος. Όλοι είχαμε απώλειες. Όλοι στενοχωρήθηκαμε πολύ. Ένας πολύ αγαπημένος μου πελάτης ήταν από τους πρώτους που διασωληνώθηκαν και έφυγαν εκείνη την εποχή. Ήταν πραγματικά σοκαριστικό. Αλλά ξέρεις, όταν είσαι αντιμέτωπος με μία κρίση, πρέπει να αποφασίσεις: ή θα σε πάρει το ρεύμα και θα χαθείς μαζί με αυτό, ή θα στυλώσεις τα πόδια και θα δώσεις ό,τι έχεις και δεν έχεις, για να ξαναχτίσεις μία άλλη πορεία και τελικά να επιβιώσεις. Και εμείς αποφασίσαμε το δεύτερο να κάνουμε. Γενικά η πορεία μου από τότε, πρέπει να σου πω ότι νιώθω αποκλειστικά και μόνο ευγνωμοσύνη, πάθος και ενθουσιασμό για αυτό που κάνω, και γι' αυτό όταν μερικές φορές μας ασκούν αυστηρή κριτική ή μας χλεβάζουν, γιατί απλά δεν ξέρουν, δεν έχουν καταλάβει πολλοί άνθρωποι ακριβώς τι είναι αυτό και τον μπερδεύουν πολύ με την ψυχολογία ή την ψυχιατρική. Και εμείς δεν ασχολούμαστε με θέματα ψυχικής υγείας. Εμείς ασχολούμαστε με υγιείς ανθρώπους που θέλουν περισσότερα από τη ζωή τους. Στεναχωριέμαι. Το παίρνω λίγο προσωπικά, γιατί σου λέω ήμουν από τους πρώτους που το έφερε στην Ελλάδα, έτσι κι αλλιώς, το coaching. Αλλά πιστεύω σταδιακά, όπως έχει γίνει και στο εξωτερικό ούτως ή άλλως, θα είναι ένα απολύτως αποδεκτό επάγγελμα. Πιστεύω ότι θα ξεκαθαρίσει και η αγορά, γιατί είναι αλήθεια ότι δεν είμαστε ένα οργανωμένο επάγγελμα με associations και τέτοια, έτσι. Οπότε πολλοί κόσμος απλά έχει κάνει ένα σεμινάριο και λέει: εγώ είμαι coach. Λυπάμαι πολύ γι' αυτό, αλλά δεν μπορώ να κάνω τίποτα γι' αυτό, δυστυχώς. Πιστεύω όμως ότι θα γίνει και ξεκαθάρισμα και τελικά αυτό το επάγγελμα θα βρει τη θέση του στην κοινωνία, έχει θέση, και είναι πάρα πολύ βοηθητικό για τους περισσότερους εκεί έξω. Είναι πολλές φορές παρεξηγημένο το συγκεκριμένο επάγγελμα και μου αρέσει που μου δίνεις και την ευκαιρία να σου κάνω αυτή την ερώτηση, γιατί πολλές φορές ξαναφερόμαστε σε coaches και θεωρούμε ότι είναι οι άνθρωποι που σου λένε όλα είναι καλά, όλα είναι χαρούμενα, αισιοδοξία, χαμόγελα, όλα θα τα πετύχεις. Ενώ δεν νομίζω ότι ούτε λέτε αυτό, ούτε είναι αυτό. Προφανώς δεν είναι αυτό. Θα ήταν γελίο τώρα να κάνεις αυτή τη δουλειά. Έτσι, να είσαι ο άνθρωπος με το ροζ σύννεφο, ας πούμε, που πασπαλίζει χρυσόσκονη τον κόσμο. Είναι μια πάρα πολύ σοβαρή επιστήμη.
Έχει δανειστεί στοιχεία από φιλοσοφία, από στατιστική, από προπονητική, από θετική ψυχολογία, από κοινωνιολογία και φιλοσοφία των Ελλήνων. Έτσι. Έχουμε πάρει στοιχεία και έχουμε πάρει τα καλύτερα κομμάτια και έχει στηθεί ένας μηχανισμός στήριξης του ανθρώπου, ανακάλυψης του πραγματικού χαρακτήρα προσωπικότητας, του δίνεις τα εργαλεία για να μπορέσει να χτίσει και να δημιουργήσει μια ζωή όπως εκείνος επιλέγει να τη ζήσει. Δεν θα επιλέξω εγώ για τον άνθρωπο που έχω απέναντί μου που θα πάει και τι θα κάνει. Ο ίδιος επιλέγει για τη δική του ζωή. Εγώ είμαι εκεί σαν προπονητής για να τον βοηθήσω να φτάσει. Όπως ακριβώς στον αθλητισμό που το έχουμε αποδεχθεί ότι υπάρχουν οι coaches και μάλιστα είναι και χρυσοπληρωμένοι. Γιατί ένας αθλητής μόνος του τι θα κάνει? Χρειάζεται την οργάνωση και την οπτική ενός coach για να μπορέσει να αποδώσει τα μέγιστα. Ακριβώς έτσι σκέψου το και στην καθημερινή ζωή και στις σχέσεις και στα επαγγελματικά. Υπάρχει εταιρεία τώρα σοβαρή στο εξωτερικό που δεν έχει coaches. Γιατί? Είναι χαζοί αυτοί οι άνθρωποι και πληρώνουν τόσα χρήματα? Όχι, γιατί κάτι γίνεται, έχει αποτέλεσμα αυτό. Άλλο το ψυχολογικό κομμάτι. Άλλη δουλειά κάνουν οι ψυχολόγοι. Εγώ έχω συνεργάτες. Προφανώς χρειάζομαι ψυχολόγους συνεργάτες. Δεν είναι όλα τα περιστατικά για μένα. Όταν εγώ κάνω μια συνεδρία και καταλάβω ότι χρειάζεται ψυχολογική υποστήριξη ο άνθρωπος, θα τον στείλω στην συνεργατήδα μου, θα τον κρατήσω εγώ. Οπότε γι' αυτό σου λέω ότι είμαστε συμπληρωματικοί, δεν είμαστε ανταγωνιστικοί. Και είναι κρίμα να το βλέπουν κάποιοι άνθρωποι έτσι. Είναι πολύ παρεξηγημένο. Μαρία, γυρνώντας πίσω και βλέποντας έτσι την πολύ επιτυχημένη καριέρα που έχεις κάνει πια στο coaching, σκέφτεσαι ότι αν δεν είχε συμβεί αυτή η πολύ δύσκολη περιπέτεια υγείας που πέρασες και μας περιέγραψες, δεν θα είχες κάνει τελικά την αλλαγή? Δηλαδή ήταν τελικά, κατάλαβες την αξία της ζωής επειδή έφτασες πολύ κοντά στο θάνατο? Δεν γνωρίζω γιατί η ψυχή ενός ανθρώπου φέρνει τέτοιου τύπου περιστατικά για να κάνει σε αυτές τις διχάλες την άλλη επιλογή. Θα σου απαντήσω τελείως θεωρητικά. Νομίζω ότι θα γινόταν ούτως ή άλλως. Γενικά σαν άνθρωπος πρέπει να σου πω ότι κατά διαστήματα περίπου της 15ετίας βαριέμαι και θέλω να αλλάξω και θέλω να κάνω κάτι διαφορετικό. Δεν φοβάμαι καθόλου το καινούριο, το απολαμβάνω εγώ το καινούριο. Μου δίνει καινούργια πνοή, πάθος και δύναμη. Αν λοιπόν κάποια στιγμή μου τελειώσει το πάθος με αυτό που κάνω, σου λέω με βεβαιότητα και εδώ είμαστε και θα το δείτε, θα κάνω μια άλλη καριέρα. Ακριβώς. Είναι σαν να κάνω restart στη ζωή μου ξανά και του δίνω το δικαίωμα του εαυτού μου αν νιώθει ότι βάλτωσε ή έχει δώσει ό,τι είχε και δεν είχε και δεν υπάρχει λόγος να συνεχίσει, να μπορεί να ξεκινήσει από την αρχή. Εμένα μου δίνει ζωή αυτό το πράγμα. Και το λέω γιατί ζούμε σε μια χώρα της ενοχής. Τόση ενοχή δεν έχω δει μαζεμένη πουθενά. Διάλεξες, παιδάκι μου, αυτή την πορεία του δικηγόρου. Θα πεθάνεις δικηγόρος. Διάλεξες να είσαι γιατρός. Θα πεθάνεις γιατρός. Μα δεν θέλω να είμαι γιατρός. Μα τώρα αυτό σπούδασες, αυτό έχτισες, εκεί θα μείνεις. Δηλαδή, όπως έστρωσες θα κοιμηθείς. Είναι εθνικό σλόγγαν. Μα ένα ακόμα πράγμα που μου είχε κάνει εμένα εντύπωση στην Αγγλία ήταν ότι οι συμφοιτητές μου τότε, την πρώτη χρονιά που εγώ ήμουν 18 χρονών, ήταν άνθρωποι μεγαλύτερης ηλικίας που άλλαζαν καριέρα, που είχαν αποφασίσει να ταξιδέψουν πριν και να σπουδάσουν μετά. Και εννοείται ότι εμένα μου είχε φανεί πάρα πολύ παράξενο τότε. Σαν Ελληνίδα. Σαν Ελληνίδα, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ μετά. Το συνήθισα στην αρχή, τους έβλεπα λίγο περίεργα. Λέω τι κάνουν εδώ. Μετά κατάλαβα ότι είναι πιο συνειδητοποιημένοι. Βεβαίως. Και έτσι και εγώ όταν έκανα την αλλαγή στη 30 μου για τη δημοσιογραφία ήμουνα πιο συνειδητοποιημένη και το ήθελα πολύ περισσότερο. Οπότε μετά το κατάλαβα ακόμα καλύτερα. Φυσικά. Όλο αυτό. Είναι ωραίο να μπορείς να δίνεις το ελεύθερο στον εαυτό σου να κάνει αυτό που επιθυμεί και να τον υποστηρίζεις σε αυτή την πορεία. Στο εξωτερικό, όπως πολύ σωστά λες, είναι πολύ πιο εύκολα τα πράγματα γιατί είναι στην κουλτούρα τους ότι είναι OK να αλλάξεις. Εδώ για να σε παραδεχθούν, όταν αλλάζεις καπέλο και βάζεις ένα καινούριο, τους παίρνει πολλά χρόνια ή για πάντα. Θυμάμαι δηλαδή οι άνθρωποι που με γνώριζαν σαν μεγαλοστέλεχος, ας πούμε, πολυεθνικών, για να έρθουν σε σεμινάρια δικά μου ή να με σηκώσουν το τηλέφωνο να με ρωτήσουν κάτι, πέρασαν πάνω από 12 χρόνια. Δεν μπορούσαν να συνηθίσουν ότι δεν είσαι αυτό και είσαι κάτι άλλο. Έχουν πρόβλημα με το να σου επιτρέψουν να αλλάξεις ταυτότητα και χώρο. Εγώ όμως προσωπικά δεν έχω κανένα τέτοιο πρόβλημα, οπότε το επιτρέπω στον εαυτό μου και έτσι το κάνω. Το επιτρέψεις, το κάνεις. Ήτανε και αυτό εδώ το βιβλίο. Ένα όνειρό σου, ήταν κάτι που ήθελες να κάνεις, ήταν η εξέλιξή σου, είναι όλο αυτό που μας περιγράφεις. Μιλάω για το σχολείο σχέσεων. Το πρώτο σου, το πρώτο μοναδικό σου βιβλίο. Το μοναχοπέδι μου. Εγώ είμαι βιβλιοφάγος. Λατρεύω τα βιβλία και τα θεωρώ ιερά. Και λατρεύω και θαυμάζω πάρα πολύ τους συγγραφείς. Και ήταν ο λόγος για τον οποίο δεν τόλμαγα να ξεκινήσω να γράφω ένα βιβλίο.
με τη Διόπτρα γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια και ξεκίνησε αυτό το μπύρι στο αυτί, γράψε, 15 χρόνια τώρα. Από την αρχή της καριέρας μου. Και τους έλεγα, παιδιά, τι να γράψω. Εγώ μόλις τώρα ξεκινάω, δεν έχω χτίσει τίποτα. Μας ενδιαφέρει, γράψε. Τους πήρε 15 χρόνια, γράψε. Δεν έγραφα από σεβασμό. Και έλεγα, δεν είμαι έτοιμη. Όταν αυτό το βιβλίο γράφτηκε πάρα πολύ γρήγορα. Πρέπει να σου πω, την περίοδο που κατάλαβα ότι θα χάσω τον μπαμπά μου. Ο μπαμπάς μου ήταν η μεγάλη μου αδυναμία και διαγνώστηκε με καρκίνο που εξελίχθηκε πάρα πολύ γρήγορα. Ήμουν στη Ρόδο διακοπές και γύρισα και βρήκα έναν άλλον άνθρωπο και καταλάβαμε ότι είναι θέμα χρόνου να φύγει. Τα έκλεισα όλα, τα παράτησα όλα και έμεινα δίπλα του γιατί ήθελα να αναπνεύσω την κάθε στιγμή μαζί του. Δεν ήθελα να χάσω ούτε ένα δευτερόλεπτο από τις τελευταίες στιγμές του μπαμπά μου, τον οποίο λατρεύω και θα λατρεύω για πάντα. Όμως, επειδή κοιμόταν πολλές ώρες, έπρεπε να ξεκουράζεται, είχα πολύ ελεύθερο χρόνο στα χέρια μου και ήθελα να τον γεμίζω κάπως για να μην τρελαθώ και ξεκίνησα να γράφω το βιβλίο. Πρέπει να σου πω ότι το βιβλίο αυτό βγήκε μέσα σε ένα εξάμηνο, έτσι. Και μου λέει η Διόπτρα, μην το λες ότι το έγραψες πολύ γρήγορα, γιατί δεν θα του δίνουν σημασία. Δεν γράφτηκε καθόλου γρήγορα αυτό το βιβλίο. Αυτό το βιβλίο γράφτηκε μέσα σε 16 χρόνια. Συγκεντρώθηκε η εμπειρία. Ακριβώς. Γράφτηκε γρήγορα, αλλά δεν δημιουργήθηκε γρήγορα. Δημιουργήθηκε πάρα πολύ αργά. Και επειδή το έχω διαβάσει, είναι ένα βιβλίο που αξίζει να διαβάσουν. Είναι όλοι, πρακτικό. Δηλαδή. Εγώ ήθελα να γράψω ένα βιβλίο σαν να με έχεις ακριβώς απέναντι και να με ρωτάς κάτι και να σου απαντάω στους προβληματισμούς σου. Είναι πολύ πρακτικό και νιώθεις σαν να με βλέπεις εκεί και να μιλάω σε σένα. Δεν είναι ένα θεωρητικό βιβλίο. Όχι, είναι ένα πρακτικό βιβλίο και είναι από αυτά τα βιβλία που μπορεί να είναι η αρχή κάποιου πριν κάνει coaching. Εγώ τουλάχιστον έτσι είχα ξεκινήσει με βιβλία και μετά αποφάσισα να κάνω πράγματα. Οπότε νομίζω ότι για κάποιον που ενδεχομένως του αρέσουν όλα αυτά και θέλει να μάθει περισσότερα, μπορεί να ξεκινήσει. Και με φυσικά, αυτό το βιβλίο για να και μια αίσθηση από τα υπόλοιπα λίγο που υπάρχουν. Τι σημαίνει, γιατί έρχονται πολλοί Ακριβώς. άνθρωποι και μου λένε δεν έχω πάει ούτε σε ψυχολόγο, δεν έχω πάει σε coach. Δεν ξέρω πώς να σε αντιμετωπίσω, δηλαδή τι πρέπει να σου πω. Και η απάντηση είναι όταν πήρες τηλέφωνο, όταν σήκωσες τηλέφωνο για να κλείσεις ένα ραντεβού, τι είχες στο μυαλό σου. Δηλαδή κάτι πρέπει να έχεις. Δηλαδή θέλω να πάω στη Μαρία να τη ρωτήσω αυτό. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από αυτό. Είναι ένας ωραίος τρόπος, είναι μια πολύ ωραία σχέση και η στρατηγική παρέμβαση που έχω σπουδάσει εγώ είναι ένας γρήγορος και αποτελεσματικός τρόπος. Δηλαδή δεν θα σου πάρει χρόνια για να φτάσεις σε ένα αποτέλεσμα. Είναι έτσι δομημένο το πρόγραμμα που κατευθείαν πας στη ρίζα του προβλήματος, αντιλαμβάνεσαι ακριβώς τι γίνεται, έχεις τα εργαλεία και είναι στο χέρι σου να τα χρησιμοποιήσεις. Εγώ δεν μπορώ να σε κάνω να χρησιμοποιήσεις κάτι, εγώ μπορώ να σου δώσω τα εργαλεία για να τα χρησιμοποιήσεις εσύ στη ζωή σου και να έχεις τα αποτελέσματα που θες. Αφού έχεις έρθει όμως και στο Restart, θα μας δώσεις και εδώ έτσι με το κλείσιμο μία συμβουλή θα τολμήσω να πω για τους ανθρώπους που μας ακούν τώρα ή μας βλέπουν από το YouTube και θέλουν να κάνουν ένα restart στη ζωή τους, αλλά φοβούνται. Ποια είναι, ας πούμε, η πρώτη συμβουλή που θα τους έδινες? Θα έλεγα ότι αυτό που είναι κοινότυπο, ότι η ζωή είναι μικρή, θεωρώ ότι ισχύει. Αν δεις την προηγούμενη δεκαετία που βρισκόσουν και καταλάβεις σήμερα που βρίσκεσαι, θα καταλάβεις ότι μια δεκαετία μπορεί να φαίνεται μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά είναι και πολύ μικρό. Δηλαδή, ανοιγοκλίνεις τα μάτια σου και περνάνε οι δεκαετίες. Έχεις αυτή την ευκαιρία, την οποία εσύ την έχεις επιλέξει. Κατεβήκαμε, μπορεί να μην το θυμόμαστε, αλλά κατεβήκαμε εδώ για να κάνουμε κάτι. Όλοι έχουμε μια αποστολή στη ζωή μας. Και η ψυχούλα σου ξέρει μέσα ποια είναι αυτή η αποστολή. Μη φύγετε έχοντας αυτό το τραγούδι κρατημένο στην καρδιά σας. Δείξτε το φως σας. Μη φοβάστε να κάνετε εντύπωση. Θα το έλεγα λίγο διαφορετικά, αλλά είμαι ευγενική. Μη φοβάσαι να δείξεις ποιος είσαι. Δείξε, γιατί γι' αυτό το λόγο έχεις έρθει. Και υπάρχει η υποστήριξη που χρειάζεσαι. Αν θέλεις βοήθεια, ζήτα βοήθεια και θα σου δοθεί η βοήθεια. Αλλά μην φύγεις κρυμμένος πίσω από το πάπλωμα. Είναι κρίμα και άδικο για σένα καταρχήν και για όλους εμάς που περιμένουμε το δώρο που κουβαλάς μες στην ψυχή σου. Ξέρεις, οτιδήποτε και αν σου έχει συμβεί στη ζωή σου, γίνεται για έναν λόγο και για έναν σκοπό. Οτιδήποτε. Και αυτός ο σκοπός είναι να μεγαλώσεις, να εξελιχθείς, να γίνεις κάτι σπουδαίο. Ξέρεις γιατί? Όχι για να λες πόσο σπουδαίος είμαι, αλλά για να μπορέσεις να δώσεις αυτό το σπουδαίο σε όλους μας. Αυτός είναι ο λόγος της εξέλιξής μας. Να μπορείς να μοιράσεις τον εαυτό σου σε άλλους που το έχουν ανάγκη. Αυτό αξίζει, θεωρώ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για σήμερα. Πραγματικά, σε ευχαριστώ που μοιράστηκες την ιστορία σου, ευχαριστώ για τις πολύτιμες συμβουλές σου. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα όσα κάνεις, γιατί κάνεις πολλά πράγματα και μας δίνεις πάρα πολύ έμπνευση και εμένα προσωπικά, αλλά θεωρώ και στους εκατοντάδες ανθρώπους που έχεις βοηθήσει όλα αυτά τα χρόνια. Λιλή μου, ήταν μεγάλη τιμή και σε ευχαριστώ πολύ που με είχες σήμερα εδώ. Και εσύ και η ομάδα σας. Η ομαδάρα. Η ομαδάρα.
Σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ για αυτό. Πριν σας αποχαιρετήσουμε, να σας υπενθυμίσω ότι μας ακούτε στο Spotify και μας βλέπετε στο YouTube. Γι' αυτό κάντε like και subscribe στις αντίστοιχες πλατφόρμες της Engel & Völkers. Αυτό ήταν λοιπόν το Restart, ιστορίες που πρέπει να υποθούν. Και μην ξεχνάς, το επόμενο Restart μπορεί να είναι το δικό σου. Φτάνει να το επιθυμείς.